δεν μπορούμε να σπηλώνουμε κανέναν. Καταρχήν, επειδή σας είπα είναι η δεύτερη φορά που την πάτησα, δεν μπορούμε να ελέγξουμε τι θα κάνουν μέσα όταν είναι αυτοεξυπηρετούμενα, ούτε ρεσεψιόν έχουμε να καθίσουμε, ούτε κάποιο δωμάτιο, δίνουμε τα κλειδιά για να έρθουμε να τα πάρουμε τη μέρα που θα φύγουμε. Την πάτησα δύο φορές με ξένους φοιτητές, το τονίζω. Επιχειρηματίας ο οποίος είναι ιδιοκτήτης τουριστικού καταλήμματος σε ορεινό χωριό του Δήμου Νέστου, καταγγέλει στην κάμερα του ένα τσάνελ ότι τις προηγούμενες ημέρες εξαπατήθηκε από φοιτητές που από ό,τι φαίνεται προσπάθησαν να ξεγελάσουν τόσο τον ίδιο όσο φυσικά και την νομοθεσία που αφορά τις μετακινήσεις. Από εκεί και πέρα πρέπει να τονιστεί ότι μέσω της ειδικής πλατφόρμας του booking.com αλλοδαπός φοιτητής που σπουδάζει στη Θεσσαλονίκη μέσω προγράμματος Εράσμους, δήλωσε το ενδιαφέρον του να ενοικιάσει συγκεκριμένο τουριστικό κατάλημα στο ορεινό χωριό. Ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας είναι ιδιοκτήτης τριών σπιτιών που ενοικιάζονται κατά χρονικά διαστήματα. Ο συγκεκριμένος φοιτητής λοιπόν, μαζί με φίλους του, βρέθηκαν στο συγκεκριμένο ορεινό χωριό και ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας βρέθηκε προεκπλήξεως όταν κλήθηκε να δώσει τα κλειδιά για την διαμονή των φοιτητών, ήρθε αντιμέτωπος με δεδομένα τα οποία σύμφωνα με αυτόν δεν ήταν φυσιολογικά με βάση τα υγειονομικά πρωτόκολλα. Άμεσα λοιπόν ενημέρωσε το αστυνομικό τμήμα Χρυσούπολης για την κατάσταση ενώ παρουσίασε κατά κατάλληλα έγγραφα ενοικίασης και χρήσης των καταλυμάτων του μέσω της ειδικής πλατφόρμας booking.com. Οι αστυνομικές δυνάμεις βρέθηκαν φυσικά στον χώρο, εκεί όπου ζήτησαν τα στοιχεία από τους συγκεκριμένους φοιτητές, 21 στον αριθμό, για τον λόγο μετακίνησης αλλά και για τον ποιο σκοπό βρίσκονται στο συγκεκριμένο χωριό. Τότε ήταν λοιπόν που και 21 αλλοδαποί φοιτητές, καθώς δεν υπήρχε λόγος μετακίνησης από τη Θεσσαλονίκη προς τον Δήμο Νέστου, έπρεπε να πληρώσουν το πρόστιμο των 300 ευρώ ο καθένας λόγω άσκοπης μετακίνησης. Κάτι παιδιά, για να πούμε πώς είναι η αλήθεια, γιατί πολλά λέγονται, είναι γεγονός ότι δέχτηκα κάποια email πριν από καιρό, πριν από 10 μέρες, από κάποια κοπέλα Ισπανίδα, για να νοικιάσουν τις τρεις βίλες εδώ που έχουμε, 21 άτομα. Δεν το έδωσα καν σημασία, έχω και την άλλη μου τη δουλειά, γιατί το θεώρησα αφύσικο. Το θεώρησα αφύσικο μέσα στο Φεβρουάριο με κορονοϊό να γίνει μετακίνηση από την Ισπανία κάποια παιδιά να έρθουν εδώ. Η κράτηση έγινε τελικά μέσω booking. Αυτό εκεί που την πάτησα ήταν ότι δεν μου ήρθε μήνυμα στο κινητό μου, ήρθε τελευταία στιγμή. Όταν αυτοί ήταν ήδη εδώ, με πήραν τηλέφωνο και μου λένε στα αγγλικά, γεια σας, λέει, είμαστε εδώ. Λέω, πού εδώ, λέει, στην Αβραμιλιά. Λέω, έρχομαι από εκεί. Ακόμα και στον δρόμο που ερχόμουν, δεν το πίστευα. Απλώς όταν έψαξα το κινητό μου και κατέβασα την σελίδα του booking, είδα ότι όντως είχαν κάνει κράτηση. 21 άτομα για τρεις μέρες. Και λέω, δεν παίρνουμε ένα τηλέφωνο την αστυνομία να ενημερώσουμε κιόλας ότι εδώ έχουμε ενίκους. Ναι, μεν εμείς με το δικό μου το μυαλό είμαστε νόμιμοι με το κάθε άτομο στο κάθε του σπίτι, αλλά δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει. Να μην σας απολογώ, κλείνω το τηλέφωνο, κατεβαίνω και στην αστυνομία, μου λένε, ναι, λέει, μας ήρθαν και μας έγινε καταγγελία, λέει, ότι θα γίνει πάρτι. Πάσε τόσο, τι να πω, ξανανεβαίνω πάνω. Οι αστυνομικοί ήταν απ' έξω, δεν μπορούσαν να μπουν μέσα. Αν δεν έρθει εισαγγελέα, δεν μπορεί να μπει σε ιδιωτική κατοικία. Του άνοιξα εγώ, πήγαν τα παιδιά έξω, του ζητήσαν κάποια έγγραφα ο λόγο τη μετακίνησή του, που μπορούσε να είναι μόνο η δουλειά. Δεν είχαν τέτοια έγγραφα τα παιδιά και αρχίσαν και του γράφαν. Εγώ ενημέρωσα την αστυνομία πώ έγινε το γεγονό, ότι δεν συμμετείχα πουθενά. Έδωσα το κατάλημα όπω έρχονται και άλλοι πολιτέ και μένουν από εταιρείε που συνεργάζονται με ανθρώπους, με εταιρείες που, με επιχειρήσεις που δουλεύουν εδώ σε διάφορα έργα από μακριά, έρχονται και μένουν, αλλά έχουν αιτία που λόγω που έρχονται, υπάρχει αιτία. Και εξελίχθηκαν έτσι τα πράγματα, τους βεβαιώσαν πρόστιμο, βέβαια
Το είπα και χθες ότι προς τιμήν του αστυνομικός διευθυντής, επειδή κάποιοι ήδη είχαν πιει ο νόμος, έλεγε να φύγουν εκείνη την ώρα να πάνε στη βάση τους. Αυτοί ήταν φοιτητές που σπούδαζαν στη Θεσσαλονίκη από το εξωτερικό. Ισπανοί πιο πολύ. Με το πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα που υπάρχει. Και μου είχαν πει κιόλας off the record ότι είχαν πάει την προηγούμενη εβδομάδα στα Μετέωρα, την πιο προηγούμενη εβδομάδα στην Πορτογαλία και δεν τους έκαναν τίποτα. Εδώ τους πιάσαν. Έφυγε η αστυνομία. Ήρθαμε το πρωί μαζί με την αστυνομία πάλι να δούμε αν θα φύγουν. Φύγανε, εντάξει, μας αφήσαν ένα σπίτι πολύ ακατάστατο. Σαν την πλευρά είχαμε αυτή την ατυχία. Αλλά τέλος καλό, όλα καλά. Από εκεί και πέρα πρέπει να τονιστεί ότι στο συγκεκριμένο ιδιοκτήτη δεν υπήρξε κανένα απολύτως πρόστιμο. Πρώτον γιατί ενημέρωσε τις αρμόδιες αρχές, αλλά και δεύτερον γιατί εξαπατήθηκε. Ενώ, σύμφωνα και με το επίσημο δελτίο τύπου της αστυνομικής διεύθυνσης, αλλά φυσικά και της ενημέρωσης που αφορά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σχετικά με τις παραβάσεις και τα πρόστιμα για τον COVID-19, δεν υπήρξε κανένα πρόστιμο των 3.000 ευρώ. Το γεγονός είναι ότι απέκρυψαν τις προθέσεις τους, έφτασαν από την Θεσσαλονίκη στο συγκεκριμένο χωριό κανονικά, αφού είτε δεν τους έγινε ο έλεγχος, είτε αυτός δεν τους σταμάτησε. Ο ιδιοκτήτης των σπιτιών υποψιάστηκε την παρανομία στην μετακίνησή τους, αλλά και για την κατάσταση που επρόκειτο να ακολουθήσει και φυσικά ειδοποίησε την αστυνομία. Πρέπει να τονιστεί τέλος ότι μετά την κινητοποίηση του ιδιοκτήτη, το ίδιο βράδυ κιόλας, Παρασκευή 19 Φεβρουαρίου, κάποιοι από αυτούς αναχώρησαν για τη Θεσσαλονίκη, ενώ οι υπόλοιποι το πρωί του Σαββάτου 20 Φεβρουαρίου παρουσία τόσο του ιδιοκτήτη όσο και των αστυνομικών. Αυτοί καταφτάσαν 6 ώρα, εγώ μέχρι να μην τους αφήσω έξω κιόλας, 7 η ώρα εγώ πήγα στην αστυνομία. Mm-hmm. Δεν τους άφησα έξω από την πόρτα. Mm-hmm. Τους έβαλα μέσα να τακτοποιηθούν και μετά ενημέρωσα στην αστυνομία. Ελάτε να δούμε τι μπορεί να γίνει αυτή η πρόταση. Είναι κάποια πράγματα που δεν τα γνωρίζουμε, τα μαθαίνουμε τώρα. Δηλαδή, κάθε μέρα βγαίνουν νόμοι για τον κορονοϊό και τα πρόστιμα αλλάζουν κάθε μέρα, έτσι δεν είναι? Έτσι. Δεν μπορούμε να τα ξέρουμε όλα. Καταρχήν, η κατανόηση του χωριού υπάρχει σχεδόν από όλο το χωριό. Το χωριό είναι χαρούμενο που υπάρχει ένα στολίδι στο χωριό τους. Αυτό δεν το λέμε εμείς, αυτό το λένε οι βαθμολογίες που έχουμε σε διεθνείς πλατφόρμες. Και τις βαθμολογίες τις παίρνεις και για το κατάλημα και για την καθαριότητα. Για τη συμπεριφορά του οικοδεσπότη έχει 5-6 ερωτήματα. Σε αυτά όλα τα 3 χρόνια που δουλεύουμε έχουμε 10. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Τίποτε δεν χαρίζει κανένας σε κανέναν. Θέλω να πω ότι είναι μετρημένοι κάποιοι στο δάχτυλα του ενός χεριού που για κάποιους λόγους δικούς τους μας κυνηγάνε. Μπάσχετος, θα ακολουθήσουμε την νομική οδό. Δεν μπορεί κανένας να μπαίνει σε ξένη περιουσία μέσα όταν έρχεται ο πελάτης και να του λέει μη κάνεις αυτό, μη κάνεις εκείνο. Αυτά γίνονται εδώ.